Να ευχαριστήσω για την τιμητική πρόσκληση και για την πολύ ωραία εισαγωγή και για το πολύ ωραίο θέμα. Πραγματικά, από όσες ομιλίες έχω κάνει όλα αυτά τα χρόνια, ίσως είναι μια από τις ομιλίες που χάρηκα πάρα πολύ φτιάχνοντάς την και πραγματικά έμαθα πάρα πολλά πράγματα και ελπίζω να μπορέσω να σας δώσω κάποια από αυτά. Αυτή είναι η δήλωση συμφερόντων μου. Η γυναικεία σεξουαλική δραστηριότητα περιορίζεται όσο μεγαλώνει η ηλικία. Έτσι λοιπόν, οι γυναίκες άνω των 60 ετών εμφανίζουν μια σεξουαλική δραστηριότητα στο περίπου 1 στις 3 παραμένει σεξουαλικά ενεργές, ενώ οι έγκαμες γυναίκες εμφανίζουν σεξουαλική δραστηριότητα περίπου στο 50 με 55%. Έτσι λοιπόν, η ηλικία έχει μια αρνητική συσχέτιση με τη σεξουαλική δραστηριότητα, ενώ φαίνεται ότι η ύπαρξη συντρόφου μάλλον βοηθάει στο να διατηρείται αυτή. Τώρα, η σεξουαλική δυσλειτουργία εμφανίζεται σε όλες τις ηλικίες, ένα ποσοστό από 30 μέχρι 55%. Είναι λοιπόν ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, ενώ screening γίνεται σε πολύ λίγες γυναίκες, περίπου σε 1 στις 5, και αυτό περισσότερο αφορά στο εξωτερικό και μάλλον όχι στην Ελλάδα. Έτσι λοιπόν, πολλές γυναίκες πάσχουν από το πρόβλημα, λίγες μελέτες, και φαίνεται ότι και εμείς σαν γιατροί λίγο ασχολούμαστε με αυτό το πρόβλημα, παρόλο που υπάρχει μια αυξητική τάση μετά το 2000. Η γυναικεία σεξουαλική δυσλειτουργία δεν είναι ένα μονοδιάστατο πράγμα. Περιλαμβάνει κοινωνικές διαταραχές, ψυχολογικές διαταραχές και περιλαμβάνει βέβαια και βιολογικές διαταραχές. Εκεί υπάρχει μια σαφής διαφορά με τις αντίστοιχες του άντρα, όπου η φυσιολογική λειτουργία των γεννητικών οργάνων δεν είναι ποτέ η μοναδική συνιστόσα του προβλήματος, ενώ για τους άντρες κάτι τέτοιο μπορεί να ισχύει. Όλα τα υπόλοιπα να πηγαίνουν φυσιολογικά, το πέος να μην σηκώνεται, και αυτό το ονομάζουμε σεξουαλική διαταραχή, παρόλο που έχει μόνο τη συνιστόσα της στήσης. Έτσι λοιπόν, οι συνιστώσεις της σεξουαλικής δυσλειτουργίας των γυναικών περιλαμβάνουν την επιθυμία, αυτό που ονομάζουμε libido, το arousal, δηλαδή τον σεξουαλικό ερεθισμό ή την ανταπόκριση των γεννητικών οργάνων στο ερέθισμα, τον οργασμό και τη συνολική επιθυμία. Και επέλεξα λοιπόν να δούμε την πρόπτωση των πιελικών οργάνων και την ακράτεια σαν δύο από τα προβλήματα με τα οποία ασχολούμαστε εμείς οι ουρολόγοι κυρίως, και να δούμε λίγο τη συσχέτισή τους με τη σεξουαλική δυσλειτουργία. Τώρα, ξέρετε ότι η πρόπτωση είναι ένα θέμα το οποίο αφορά πάρα πολλές γυναίκες. Τα ποσοστά είναι λίγο συγκεκριμένα. Έτσι λοιπόν, οι γυναίκες το αναφέρουν σε ένα ποσοστό 10%. Αν όμως εξεταστούν και χρησιμοποιηθούν κριτήρια όπως το POPQ, ανεβαίνει το ποσοστό, περίπου 1 στις 3 γυναίκες συνολικά θα εμφανίσει ένα πρόβλημα πρόπτωσης, και η συμπτωματική πρόπτωση των πιελικών οργάνων αυξάνεται με την ηλικία και βέβαια και με το βαθμό της πρόπτωσης. Να σημειώσουμε όμως εδώ ότι η συμπτωματολογία δεν σχετίζεται ούτε με το είδος της πρόπτωσης, ούτε με τη βαρύτητα. Είναι ανεξάρτητοι παράγοντες. Μπορεί να έχουμε μια έντονη συμπτωματολογία και με την πιο ήπια πρόπτωση. Στο κομμάτι της αποκατάστασης, αυτό που παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια είναι ότι γίνονται λιγότερα χειρουργεία, ενώ επιλέγουμε να κάνουμε τα χειρουργεία αυτά σε μεγαλύτερες ηλικίες των γυναικών. Η συντηρητική αποκατάσταση της πρόπτωσης έχει σαν στόχο να βελτιώσει λίγο τη συμπτωματολογία ή και να αναστείλει λίγο την εξέλιξή της. Εδώ μόνο ένα σχόλιο. Πώς το κάνουμε αυτό? Χρησιμοποιούμε συνήθως πεσούς, περισσότερο οι γυναικολόγοι το κάνουν. Η χρήση πεσού εντείνει το πρόβλημα της σεξουαλικής δυσλειτουργίας, προκαλεί πόνο και ενόχληση και στους συντρόφους. Βέβαια όμως, φαίνεται ότι από τις γυναίκες που χρησιμοποιούν πεσό, 2 στις 3 γυναίκες παραμένουν σεξουαλικά ενεργές, βγάζοντας τον πεσό, και αυτό μάλιστα στο κομμάτι της σεξουαλικότητας λειτουργεί και σαν ένα σήμα απέναντι στο σύντροφο και σαν ένα έναυσμα για την σεξουαλική πράξη καθ' αυτή. Και θα σταθούμε περισσότερο στη χειρουργική αποκατάσταση. Απλά τα πράγματα, διακολπικά, διακυλιακά, χρησιμοποιούσαμε παλιά πλέγματα, κυρίως διακολπικά. Όσοι κάναμε τέτοια πράγματα από το 2019 και μετά, λόγω της οδηγίας του FDA, τα πλέγματα αυτά δεν υπάρχουν, και σημειώνουμε και το κομμάτι της ιστερεκτομής, που μπορεί ή όχι να συνοδεύει μια τέτοια παρέμβαση, και έως το 60% των γυναικών όμως, παρά το γεγονός ότι εμείς ενδεχομένως το συστήνουμε ή προτιμάται και από τους γυναικολόγους, οι γυναίκες προτιμούν να διατηρήσουν τη μήτρα τους, και θα δούμε γιατί. Τώρα, πρόπτωση
πρόπτωση και σεξουαλική δυσλειτουργία. Αντικρουόμενα αποτελέσματα στις μελέτες. Και μάλιστα δεν είναι καν ξεκάθαρο αν η πρόπτωση καθ' αυτή προκαλεί σεξουαλική δυσλειτουργία ή η πρόπτωση και η ακράτεια που πολλές φορές συνοδεύει την πρόπτωση. Παρ' όλα αυτά, ξέρουμε ότι οι 3 διαταραχές που προκαλεί είναι αποχή από τη σεξουαλική πράξη, ελαττωμένη ερωτική επιθυμία και να σημειώσουμε το γεγονός ότι δεν επηρεάζει μόνο τις γυναίκες, αλλά και τους αντίστοιχους συντρόφους. Αυτό όμως που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι η πρόπτωση εμφανίζει μια ισχυρή συσχέτιση με την εικόνα σώματος που έχει η γυναίκα για τον εαυτό της. Και αυτό είναι ο κύριος παράγοντας σεξουαλικής δυσλειτουργίας. Μεταξύ άλλων όμως υπάρχει η κατάθλιψη, η μειωμένη αντίληψη θελκτικότητας, η ελαττωμένη αυτοπεποίθηση και βέβαια χειρότερη σεξουαλική δυσλειτουργία σχετίζεται με τη χειρότερη εικόνα σώματος, με το αν τα συμπτώματα τα οποία μπορεί αντικειμενικά να μην είναι πολλά, αλλά για τη γυναίκα να είναι πάρα πολύ έντονα, είναι ενοχλητικά και βέβαια με την ανησυχία που έχει η ίδια η γυναίκα για το πώς εκλαμβάνει ο σύντροφός της την ίδια σεξουαλική πράξη ή την ίδια τη σεξουαλική λειτουργία και εμπειρία με την γυναίκα. Στο κομμάτι λοιπόν της αντιμετώπισης και της σεξουαλικής δυσλειτουργίας, η σεξουαλική δυσλειτουργία άρχισε να λαμβάνεται υπόψη τα τελευταία χρόνια, αφότου είχαμε τις διαβρώσεις κυρίως των ενδοκολπικών πλεγμάτων. Και όπως ξέρετε, αυτό προκαλούσε μια δυσπαρεύνοια και άρα λοιπόν άρχισε να μπαίνει και η συνιστόσα της σεξουαλικής λειτουργίας ή της λειτουργίας σε όλες τις μελέτες οι οποίες γίνονταν. Κλινικά τελείως, η σεξουαλική λειτουργία συστήνεται να εκτιμάται τουλάχιστον 6 μήνες μετά από ένα χειρουργείο αποκατάστασης, οπότε και οι περισσότερες γυναίκες αναφέρουν βελτίωση. Ανεξαρτήτως του αρχικού βαθμού πρόπτωσης, ανεξαρτήτως του είδους επέμβασης στην οποία έχουν υποβληθεί, και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι έχει βελτιωθεί σαφέστατα η εικόνα σώματός τους. Και βέβαια, εδώ επειδή είμαστε χειρουργοί, μπορεί το λειτουργικό κέρδος στη συνιστόσα της σεξουαλικής λειτουργίας να είναι μεγάλο, το χειρουργικό κέρδος μπορεί να μην είναι τόσο, παρόλα αυτά τα δύο δεν έχουν ένα correlation. Το μοναδικό correlation το οποίο έχει βρεθεί είναι στο κομμάτι αυτού που ονομάζουμε χειρουργική αποτυχία. Όπως στη χειρουργική αποτυχία μιλάμε είτε για de novo ακράτεια ή κάτι το οποίο δεν έπρεπε να έχουμε ελέγξει εξ αρχής και εμφανίστηκε μετά, είτε για de novo δυσπαρεύνοια. Σε κάθε άλλη περίπτωση φαίνεται ότι η ζυγαριά πηγαίνει υπέρ της βελτίωσης της σεξουαλικής λειτουργίας. Μετεγχειρητικά λοιπόν βελτιώνεται η εικόνα σώματος, βελτιώνονται βέβαια και τα συμπτώματα από το κατώτερο ουροποιητικό. Στα αρνητικά όμως να σημειώσουμε ότι είναι ένα χειρουργείο που γίνεται σε μεγάλες γυναίκες. Στις γυναίκες οι οποίες ενδεχομένως να έχουν ήδη κάποια θέματα που τους έχουν οδηγήσει να ελαττώσουν τη σεξουαλική δραστηριότητα. Η συνοσηρότητα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, προβλήματα τα οποία παραμένουν και συνεχίζουν να δουλεύουν στο υπόβαθρο, η μηνόπαυση παίζει σημαντικό ρόλο, τα de novo προβλήματα της δυσπαρεύνοιας και της ακράτειας των ούρων και βέβαια τα αμιγώς χειρουργικά προβλήματα τα οποία δημιουργούμε εμείς με το χειρουργείο το οποίο έχουμε κάνει. Έτσι μπορούμε να επηρεάσουμε το μήκος και το εύρος του κόλπου, γι' αυτό και υπάρχει η σύσταση, ειδικά στις διακολπικές επεμβάσεις, να μην τριμάρουμε τον κόλπο μετά, γιατί το επηρεάζουμε πάρα πολύ. Ανατομικές διαταραχές, όπως για παράδειγμα όταν υπάρχει και σύγχρονη ιστερεκτομή, το πώς συμπεριφερόμαστε στο κολόβωμα του κόλπου. Ελαττωμένη αισθητικότητα και μην ξεχνάμε και τις διαβρώσεις. Οι διαβρώσεις αυτές τελείως πληροφοριακά 1 έτος στα διακολπικά πλέγματα, έως και 7 χρόνια μετά, 8, μπορεί να εμφανιστούν στις ιεροκολποπηξίες. Στη διατήρηση της μήτρας και του τραχύλου, μάλλον δεν φαίνεται σημαντική διαφορά στο κομμάτι της σεξουαλικής λειτουργίας, αν μιλήσουμε με απόλυτα στατιστικά κριτήρια, όμως υπάρχει αυτή η τάση προτίμησης των γυναικών να διατηρείται το όργανο, και αυτό γιατί διατηρείται η αντίληψη της θηλυκότητας των γυναικών. Άρα λοιπόν, αν δεν υπάρχει ουσιαστικός λόγος, ας μην ανεβάζουμε τη συνοσηρότητα του χειρουργείου και θα έχουμε και ένα λειτουργικό κέρδος στη σεξουαλικότητα. Επανέναρξη της σεξουαλικής δραστηριότητας μετά από ένα τέτοιο χειρουργείο. Συνήθως συστήνουμε μετά από 4-6 εβδομάδες. Εκεί πάλι υπάρχει μια διχογνωμία. Αν ξεκινήσει πιο νωρίς η σεξουαλική λειτουργία, υπάρχει ένας κίνδυνος γιατί υπάρχουν ράματα στην περιοχή, μπορεί να υπάρχει πόνος. Αν ξεκινήσει αργά, μπορεί όμως να έχει χαθεί και το παιχνίδι. Έτσι, η ελαττωμένη επιθυμία, γιατί η γυναίκα το ξεχνάει τελείως, υπάρχει ένας φόβος, μια αποστροφή. Όλα πήγανε καλά, μη δοκιμάσω κάτι και τα χαλάσω όλα. Και βέβαια ένα τραγικό ποσοστό, 10 με 45% των γυναικών, ανεξαρτήτου ηλικίας και ανεξαρτήτου παρέμβασης, φαίνεται από τις μελέτες ότι μπορεί να σταματήσουν, να διακόψουν τις σεξουαλικές επαφές.
Ο μόνος λοιπόν ανεξάρτητος παράγοντας εδώ για το ποια θα είναι η σεξουαλική λειτουργία μετά και αν θα διατηρηθεί η σεξουαλική πράξη είναι η προεγχειρητική σεξουαλική λειτουργία των γυναικών. Έτσι λοιπόν, τα μόνα που θέλω να κρατήσουμε από εδώ είναι ότι σεξουαλική λειτουργία, πολυδιάστατη οντότητα, η πρόπτωση επηρεάζει σε άλλοτε άλλο βαθμό και δεν μπορούμε να προβλέψουμε πώς θα επιδράσει η διόρθωση της πρόπτωσης τη σεξουαλική λειτουργία. Πρέπει όμως να ενημερώνουμε πλήρως τις γυναίκες για αυτά τα ενδεχόμενα, να αξιολογούμε αν μη τι άλλο την προεγχειρητική σεξουαλική λειτουργία ώστε να δούμε πώς μπορούμε να τη διατηρήσουμε καλύτερα. Εδώ μπορεί να βοηθήσει και μια διατμηματική συνεργασία μεταξύ ενός ψυχολόγου και ενός ουρολόγου και βέβαια να επιλέξουμε μια σωστή χειρουργική τεχνική την οποία την κατέχουμε και μπορούμε να την υποστηρίξουμε και στο χειρουργείο. Και πάμε τώρα και λίγα λόγια για την ακράτεια. Ξέρουμε τα είδη της ακράτειας, δεν χρειάζεται να τα λέμε. Ξέρουμε ότι η ακράτεια είναι ένα συχνό φαινόμενο σε όλες τις ηλικίες και έχει σαν κύριο παράγοντα το φυσιολογικό τοκετό. Και τώρα η σεξουαλική δυσλειτουργία των γυναικών με ακράτεια φαίνεται ότι είναι από 23 μέχρι 56% και στα διαφορετικά domains. Υπάρχει πόνος στην επαφή 44%, υπάρχει το hypoactive sexual desire, ελαττωμένη ερωτική επιθυμία σε 34%, υπάρχει δυσλειτουργία στη διέγερση 23% και πρόβλημα στην επίτευξη οργασμού στο 11%. Και βέβαια είναι απόλυτα λογικό, αλλά να τα δούμε και σε ποσοστά, ότι ένα 43% επηρεάζει βέβαια τις διαπροσωπικές σχέσεις και τη σεξουαλικότητα του ζευγαριού και έως ένα 8% θα απέχουν τελείως από τις σεξουαλικές επαφές. Έτσι, ενώ οι 1 στις 4 θα αποφεύγουν τη συχνή επαφή. Και στις 3 διαφορετικές ακράτειες φαίνεται βέβαια ότι η ακράτεια που έχει τη μεγαλύτερη επίδραση είναι η μεικτή ακράτεια, με δεύτερη την ακράτεια από επιτακτικότητα και τρίτη την ακράτεια από προσπάθεια. Και αυτό είναι πάρα πολύ λογικό, γιατί ειδικά οι πιο νέες γυναίκες με μια ήπια ακράτεια από προσπάθεια γνωρίζουν ότι στο βήχα ή στην άρση βάρους ή σε οτιδήποτε μπορεί να σφίξουν λίγο το πιελικό έδαφος, λίγο να το μανατζάρουν, ενώ οι άλλες έχουν το χαρακτήρα του απρόβλεπτου. Και στο κομμάτι της στρες ακράτειας επίσης, ο σημαντικότερος παράγοντας που επηρεάζει τη σεξουαλική λειτουργία είναι η οργασμική ακράτεια, αυτό που στους άντρες ονομάσαμε κλιμακτούρια, ενώ στην ακράτεια από επιτακτικότητα ο πόνος στην επαφή που οφείλεται σε ελαττωμένη λίπανση του κόλπου είναι ο κύριος παράγοντας. Στις θεραπείες φαίνεται ότι οι ασκήσεις πιελικού εδάφους επιδρούν πάρα πολύ καλά στα 3 από τα 4 domains της σεξουαλικής λειτουργίας και στην επιθυμία, αλλά και στη δραστηριότητα της επαφής και στην δυνατότητα για οργασμό και φαίνεται μάλιστα ότι αυτές που ωφελούνται περισσότερο και δηλώνουν και αυξημένη σεξουαλική ικανοποίηση είναι στις γυναίκες στις οποίες διορθώνουμε και το πρόβλημα της οργασμικής ακράτειας. Σε σχέση με το Botox φαίνεται ότι συνολικά αυξάνει τον βαθμό ικανοποίησης των γυναικών και πάμε να δούμε τι γίνεται και με τις ταινίες ελεύθερης στάσης, τα mid-urethral slings. Σε ένα ποσοστό 67% η κατάσταση παραμένει η ίδια ή και βελτιώνεται. Και βέβαια αποτυπώνεται στις μελέτες το γεγονός ότι η μεγαλύτερη βελτίωση είναι στις γυναίκες στις οποίες υπάρχει οργασμική ακράτεια. Και είναι και πάρα πολύ λογικό. Ενώ φαίνεται ότι στις γυναίκες στις οποίες το ποσοστό παραμένει σταθερό είναι στις γυναίκες που προτιμούν τον κλειτοριδικό ερεθισμό. Εδώ υπάρχει μία αιτιολόγηση η οποία λέει ότι στις γυναίκες με κλειτοριδικό ερεθισμό η τοποθέτηση μιας ταινίας δεν θα επηρεάσει σε καμία περίπτωση καμία από τις γύρω δομές. Ενώ στις γυναίκες που έχουν ένα κολπικό arousal αυτό μπορεί να επηρεαστεί σε άλλο βαθμό. Και βέβαια το ίδιο συμβαίνει, έχουμε μια καλή βελτίωση, 1 στις 3 γυναίκες αναφέρουν βελτίωση και στην οργασμική λειτουργία. Και αν πάμε να δούμε και μια σύγκριση ανάμεσα στο TVT και στο TOT, φαίνεται ότι έχουν την ίδια επίδραση στη σεξουαλική λειτουργία, όμως όταν εξετάζουμε το οργασμικό domain, την οργασμική συνιστόσα, φαίνεται ότι το TVT σέβεται περισσότερο τις δομές εκείνες που μπορεί να δώσουν τον οργασμό στη γυναίκα. Έτσι λοιπόν το TVT είναι καλύτερο για μια γυναίκα που θέλει να διατηρήσει ή θέλουμε να της δώσουμε περισσότερες πιθανότητες να μην επηρεαστεί η οργασμική της λειτουργία. Έτσι, το τραύμα τοπικά και το TVT ενδεχομένως δεν θα μείνει στη μέση ουρήθρα, αλλά θα κινηθεί με την πάροδο του χρόνου προς τον αυχένα, άρα θα αφήσει τις δομές της ουρήθρας περισσότερο ανεπηρέαστες. Έτσι λοιπόν,
Τα μηνύματα που μπορούμε να κρατήσουμε είναι ότι η ακράτεια, ναι, σαφώς επηρεάζει λοιπόν τη σεξουαλική λειτουργία. Η διόρθωση της ακράτειας πρέπει να είναι αιτιολογική και εδώ λοιπόν μπορεί να γίνει μια σχετική πρόβλεψη για την αλλαγή της στρες ακράτειας, γιατί έχουμε δεδομένα και σαφή δεδομένα με απαντήσεις σε κάθε κομμάτι της αντιμετώπισης. Πρέπει να γίνεται λοιπόν πάλι σωστή ενημέρωση, να αξιολογείται πάλι η προαγχειρητική σεξουαλική λειτουργία με έμφαση στο αν υπάρχει οργασμική ακράτεια και στο είδος του προτιμητέου ερεθισμού. Αν είναι λοιπόν κολπικός ή αν είναι κλειτοριδικός, για να μπορούμε λοιπόν στο κομμάτι της ταινίας να επιλέξουμε την καλύτερη αντιμετώπιση. Και πάλι βέβαια, από τη στιγμή που θα προχωρήσουμε στη χειρουργική αντιμετώπιση, πρέπει την τεχνική που θα χρησιμοποιήσουμε να την ξέρουμε και να έχουμε και μια σχετική εμπειρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.